Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και πάλι μαζί στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω κεραστικά για τους μικρούς φίλους. Τα εγγονάκια εγώ και εσείς τα παιδάκια σας, τα εγγονάκια σας φίλοι μου. Είναι κουκουνάρια και σκαντσοχυράκια που μπορούν να γίνουν και μικρές τρουφίτσες. Και είναι πολλά ωραία τώρα τις γιορτές, εύγευστα, εντυπωσιάζουν πάρα πολλά τα παιδιά. Τώρα από να διακοπές μπορούμε να εμπλέξουμε και τα παιδάκια και τα εγγόνια μας να τα παρασκευάσουμε και να τα φάμε κιόλας. Εδώ έχουμε τα δεντράκια μας, κάντε τα φίλες μου, μπισκότα δεντράκια είναι εξαιρετικά. Τα κράσες δεν τα έβαλα ακόμα, να τα βάλω, είναι νυφάδες βρώμης Μιχάλη, πάρα πολλά. Να τα δείξουμε, οι κουραπιέδες μας, η ποικιλία πολύ, οντιδοκάριδα, το μαντολάτο, κάντε το εμπανάκριβο, φίλες μου που το πουλούν, έχω τη συνταγή, κάμετε το και συνεχίζουμε με τα υλικά. Έχω βάλει στο πλεντεράκι μου τούτον 2 συσκευασίες μπισκότα Oreo, τούτα, που έχουν και τη γέμιση την άσπρη μέσα. Είναι συνολικά 300 γραμμάρια. Η κάθε συσκευασία είναι 154 γραμμάρια, τέλος πάντων είναι περίπου 300 γραμμάρια. Θέλω να χρησιμοποιήσω κακάο, τζάλα και σοκολάτες και σκέφτηκα να βάλω τα Oreo για να κάνω τη ζύμη, την οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και σε τρουφάκια. Μπορείτε να ζητήσετε και τις τρούφες από την Ελίζα. Επίσης θέλω 4 κουταλιές cheese cream, είναι κρέμα τυριού, τύπου Φιλαδέλφειας. Είναι περίπου 115 με 120 γραμμάρια. Και τούτα τα Choco Pops είναι με σοκολάτα. Είναι cornflakes με σοκολάτα, ναι. Τούτα τα cornflakes να τα δείτε φίλες μου πώς θα τα χρησιμοποιήσω στα σκαντζοχυράκια. Έχουμε τα ζαχαρωτά μας και τη ζαχαρινάχνη. Και η διαδικασία. Η διαδικασία. Τούτα πρέπει να τα αλέσω. Να τα κάνεις σκόνη. Να γίνουν, ναι. Όσο πιο καλά αλεστού, τόσο το καλύτερο. Συνταγές πολλές φίλες μου. Γράφουμε, κάνουμε και συνεχίζουμε. Εκλείσαμε τα. Αλεσαμέντο. Πε μου. Το πως έγινε. Έτσι με τούτα τα μπισκότα θέλω να βάλω ούτε κακάο ούτε σοκολάτα και είναι έτοιμα. Ευκολία. Τώρα να βάλω και την κρέμα. Εύκολη συνταγή και για τρούφες. Και ανακατεύουμε. Έγινε εσύ. Ανακατεύτηκε, είναι και ωραία. Έτσι φίλες μου. Και τούτη τη ζύμη να την κάνω μπαλίτσες και να δείτε πώς θα την χρησιμοποιήσω. Αυτό ήταν. Και θα το κάνεις μπαλίτσες να τώρα. Το κάνουμε μπαλίτσες. Μεγάλες θέλει ο καθένας. Ακριβώς, μπορεί να τις κάνεις και πιο μεγάλες. Αν θα κάνεις μεγάλα κουκουνάρια ή μεγάλα σκαντσοχυράκια, θέλει το βούτυρο τούτο. Τούτο και να το βάλετε μέσα στα ζαχαρωτά σας, μες στην κουβερτούρα και γίνεται τρούφα. Αλλά φίλες και φίλοι μου, άμα εμπλέξετε και τα μωρά, είναι σημαντικό. Μπορεί να τους φέρεις έναν δώρο τα Χριστούγεννα, αλλά να συμμετέχουν, να φτιάξουν οι ίδιες, να γευτούν τη χαρά της δημιουργίας, την επικοινωνία με τη γιαγιά. Με τη μάμα, με τη γιαγιά, με τη θεία. Είναι σημαντικό με την νονά. Είναι σημαντικό για τα παιδιά. Βέβαια. Να θυμούνται όπως θυμάστε εμείς. Να είναι δημιουργικά και να ξέρουν ότι θα φτιάξουν κάτι και θα το απολαύσουν και άλλοι. Αφού να το φάμε κιόλας, να το απολαύσουμε. Πιάνουμε τους πλαστισίνες, πιάνουμε τους ζυμαράκια πλαστικά. Τούτα είναι πιο καλά. Και άλλο να δώσει διάφορα υλικά. Και στο τέλος να καταλήξει σε μια ωραία δημιουργία. Εντυπωσιάζονται τα μωρά. Και μαθαίνουν να δημιουργούν. Είναι πολύ σημαντικό τούτο. Πάντως το γεγονός ότι σήμερα βλέπουμε τόση παραβατικότητα, τόση αντιδραστικότητα από πολλά παιδιά πρέπει να προβληματίσει πάρα πολύ. Και να κάτσουμε να γυρίσουμε και λίγο πίσω και να σκεφτούμε μα γιατί στο παρελθόν δεν είχαμε τόση πολύ αντιδραστικότητα από τα παιδιά. Μήπως επειδή από μικρά τα παιδιά εξ ανάγκης οι γονείς τα έβαζαν να συμμετέχουν στις δουλειές, τους ανέθεταν ευθύνες και έπρεπε να συμμετέχουν σε όλες τις δραστηριότητες της οικογένειας. Και κάτι άλλο Μιχάλη, είναι μόνο δικαιώματα.
πρέπει να μάθουν να έχουν και Ακριβώς, υποχρεώσεις. να μάθουν ότι όλοι στο φαγητό, όλοι στη δουλειά, να στρώσουν το όλοι κρεβάτι στην τους. ομάδα, όλοι παίρνουμε και όλοι προσφέρουμε στην ομάδα. Ακριβώς, να στρώσουν το κρεβάτι τους, να στρώσουν ένα τραπέζι, να ξεστρώσουν ένα τραπέζι, να κάνουν κάτι. Τούτα πρέπει Να τα μάθουν από μικρά. Και όταν μάθεις από μικρός δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Και γίνεσαι και καλός μαθητής. Βέβαια. Γιατί μαθαίνεις να είσαι εργατικός. Έτσι. Πόσα έκαναμε, για με την κουβέντα βέβαια. Βλέπω 5, 7 και 7, 14. Οι αναλογίες είναι πάρα πολλά σωστές. Κάντε τα με τα παιδάκια σας, με τα εγγονάκια σας. Φίλες και φίλοι μου, που μου την Έβαλες τα έδωσε. μπροστά μας, άνοιξες μας την όρεξη. Φάδες βρώμης, είναι μια συνταγή μου, την έδωσε μια Αγγλίδα φίλη. Ο Μιχάλης ένα διαλυματάκι και προχωρούμε. Για ένα... Σνακ. Να σας το δείξω από την αρχή, φίλες και φίλοι μου. Πάντως είναι εντυπωσιακά, είναι πάρα πολλά ωραία. Να τα σπρίσουμε, να τα ομορφήσουμε, ενθουσιάζονται τα μωρά. Τα πήρα στα γενέθλια της εγγονής μου και χαρήκαση. Όλα τα μωρά τρώνε, αρέσκουν τους. Είναι το πρώτο ρε Μιχαλάκι μου. Το πρώτο κουκουνάρι. Ωραίο, ωραίο. Ωραίο. Πάμε. Δείξε μας από την αρχή. Παίρνω μια μπαλίτσα φίλες μου και την κάνω σε σχήμα του κόνου. Βλέπεις, Κάμνεις κόνο. κόνο. Να κάθεται. Όπως το κουκουνάρι. Κόνο. Κουκουνάρι. Και αρχίζω από κάτω για να μην μου κολλά. Να κάτσει και να μην κολλά πάνω στο φορμάκι που να το βάλω και ντύνω το. Με τούτα τα Coco Pops. Είναι να μπει ο βουτυρός τούτος. Κρέμα τυριού. Ναι, διότι άμα δεν μπει η κανονική ποσότητα, δεν καρφώνουν καλά μέσα τούτα τα Coco Pops. Έδωσε υγρασία. Ναι. Τον ντύνω γύρω-γύρω. Είναι ωραίο για τα μωρά του το πράγμα. Είναι ένα παιχνιδάκι. Και έχουμε και κεραστικό για τους μικρούς μας φίλους. Φέτος δεν έκαμα τρούφες, έχω τη συνταγή για τρούφες. Έκαμα τούτα τα κουκουνάρια. Θέλουν λίγη υπομονή να κάτσεις, να τα διακοσμήσεις βασικά. Αλλά άμα είναι με τα μωρά, είναι πολλά ευχάριστο. Χαίρονται, ευκαιρία να μιλήσουμε με τα μωρά. Κάποιος να κάνει και κάποια αναταξία. Κάποιος να φάει και από τούτα. Κάποια θα θυμώσει. Αλλά καταφέρνω μετά. Μες στο πρόγραμμα. Να πει γιαγιά, τρώει τα ο Μιχάλη. Τα βάλει πάνω στα κουκουνάρια. Έβαλες αρκετά. Ακριβώς, ώστε να φαγωθούν και και κάποια. κάποια. Και κλείουμε το κουπάνι. Έτσι. Φτιάξε και τα υπόλοιπα. Πάει και το δεύτερο. Και θα τα δω τελειωμένα. Ναι, αλλά έχουμε και το σκαντζόχυρο. Τώρα δείξαμε το σκαντζόχυρο. Κάτε, δείξε μας και ένα σκαντζόχυρο. Να δείξουμε και το σκαντζόχυράκι. Φίλες Φίλες μου, εδώ. Το μικρό μου σκαντζόχυράκι, το δείγμα μου. Είδες το σκαντζόχυράκι μου. Ναι, και θα γίνει σαν αυτόν τώρα. Ναι. Άρα διαμορφώνεις τη ζύμη σου. Τη μυτούλα του. Κάνω το έτσι στρογγυλεμένο. Και δίνεις το πάλι με τα ίδια. Ναι, να αρχίσω από κάτω, να τον ντύσω και από κάτω, για να μην κολλάω όπως σας έχω πει. Παιχνίδι, για αυτό που σου λέω, θέλει υπομονή να κάτσεις με τα μωρά να τα κάνεις τούτα. Να έχεις την άνεση του χρόνου σου και να κάτσεις το απολαύσεις. Άνεση χρόνο είναι, έχουμε φίλες μου, αλλά πρέπει να θυσιάζομαι, παρόλο που έχει κούραση η ζαλατίνα. Έκαναμε την, πιάσαν την, αλλά έναν ευχαριστώ και ένα φιλί, σου φεύγει όλη η κουράση. Βέβαια. Τούτο είναι. Να σου λαλούν έναν ευχαριστώ για εκείνο που προσφέρεις. Μικρό, μεγάλο, εκείνο που μπορούμε, φίλες μου. Όταν προσφέρεις και βλέπεις την αναγνώριση της προσφοράς σου, κάνεις όρεξη να προσφέρεις περισσότερα. Όταν όμως προσφέρεις και δεν εκτιμάται, χάνεις την όρεξη σου. Σταματάς να προσφέρεις. Σταματάς. Τώρα, πρέπει να τους δώσουμε... Δεν πειράζει, τέλειωσε τα όλα και μετά... Όχι. Τούτα, φίλες μου, είναι τα ματάκια. Και πρέπει να τα προστατεύουμε τα σκαντζοχυράκια. Άντε φίλες μου, και αν έχει αείπιν πέτε. Εν ωραίο. Ναι, βάρτω μες στο πιάτο. Εν ωραίο. Άντε, θα τα δω όλα στο τέλος. Τα φίλες μου, τα σκαντζοχυράκια. Όμορφα. Ένα μπίτσι ζαχαριάχνη. Τελειώνουμε, Λίζα. Είμαστε προς το τέλος. Έχω ένα Άγιο καλλιτέχνη το δεύτερο, αν ήταν δάμε, να σου τα κάνει τέλεια. Παναγία μου. Τέλεια θα σου τα έκανε. Που ήταν μικρός, Παναγία μου, με τον πυλό, με το ζυμάρι. Με το ζυμάρι. Μα ήταν να στολίσεις τα Χριστόψωμα. Το ψωμά, στολίζε μου τα τσίνος. Παναγία μου. Μα που μικρός. Άρχιευκε μια ζωγραφιά, αν ήταν να αρχίσει έναν ελέφαντα. 4 χρονών και ζωγράφιζε τρισδιάστατα. Ένα σημείο φυγής. Τούτος που δερματολόγος και διδάκτορας. Φαίνεται πήρα που λέω του.
Πήρες πουλό σου, α. Έτσι φαίνεται. Πήρα μου το Γιάννη. Ο Γιάννης σε πήρε από σένα. Άρχευκε να κάνει έναν ελέφαντα. Άρχευκε μου το πόδι. Έμεινες και ο τατάς του και έβλεπε το... Τι είχα φτιάξει. Τι είχα φτιάξει. Κάνω μια ιδέα και που τζαμέ και εσύ προχωράς. παρακάτω. Τελειώσαμε. Είμαστε προς το τέλος. 7 σκαντζοχυράκια και 7 κουκουνάρια. Ο ένας φορτώθηκε στη ράχη του ένα δεντράκι. Τι θα τους κάνεις τώρα. Τελευταία πινελιά, Τι? τα κουκουνάρια μας να τα χιονίσουμε. Έπεσε χιόνι. Έπεσε χιόνι, να τους δώσουμε και τούτους μια νότα χριστουγεννιάτικη με τη ζάχαρη άχνη και καλοφάγοντα φίλες και φίλοι μου. Άντε χιονίσαμε τα. Τούτος κουβαλά και το δεντράκι μαζί του. Θα δει τη σημαία. Στην παρέλαση. Άντε φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια δημιουργία από την Ελίζα με πολύ αγάπη για την οικογένεια μου, για τα εγγονάκια μου και για όλον τον κόσμο που σας αγαπούμε και μας αγαπάτε. Καλή συνέχεια. Έλα Μιχάλη, δε τι ωραία. Ο ένας κουνιέται κιόλας Μιχάλη, δε το. Είναι έτοιμος ο ένας. Δε. Χαρούμενος, τον έναν τον πρώτο. Δε τι ωραία που κουνιούνται. Είσαι χαρούμενος. Ναι λέει. Είσαι χαρούμενος ρε. Ναι λέει. Πολλά χαρούμενος που τον φτιάξαμε. Αν ήταν ο Μιχάλης ήταν να μας πει και ένα παραμυθάκι για το σκατζοχύρο. Θα να μας πει. Ο μικρός Μιχάλης. Ναι λέει για το. Φίλες και φίλοι, Έτοιμα. να μην χαλάσουμε το έθιμο. Θα αφήσω τα σκαντζοχυράκια για τα παιδάκια να το ευχαριστηθούν περισσότερο και θα πάρω ένα κουκουνάρι τώρα πριν να μπει στο ψυγείο. Πολλά ωραία. Λοιπόν. Εγκρίων και στο ψυγείο να μην μπούσει, δεν έχει πρόβλημα. Ψυγεία φίλοι και φίλες. Άντε. Ωραία. Ιδιαίτερη γεύση. Ιδιαίτερη γεύση. Ωραιότατη. Μία απόλαυση. Για μικρούς και μεγάλους πράγματι. Μέσα Κρέμα βουτύρου διά του νότου. γεύση. Ναι. Έχω και άλλες συνταγές φίλες μου με κρέμα βουτύρου και τα ωραία τα μπισκότα και θα μπω σε επόμενες συνταγές με υγεία. Πιθανό να, άντε, Μιχάλης το απόλαυσε. Κάντε τα φίλες μου, απολαύστε τα. Like στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μας, ένα κλικ στο εγγραφή, όσοι δεν το κάνατε, και ένα κλικ στο κουτουνάκι. Και να είστε καλά. Καλές γιορτές, καλύτερο 2025. Θα τα διατηρήσετε στο ψυγείο. Μπαίνουν και για λίγες ώρες στο ψυγείο να σφίξουν καλύτερα και καλή μας όρεξη.